και να ξεβρίζει μεγάλες εφημερίδες όπως η Καθημερινή και μεγάλους τηλεοπτικούς σταθμούς όπως το Sky. Είναι για αυτό το κανάλι το Sky. Κυρίες και κύριοι, το θεωρώ ότι είναι το πιο επικίνδυνο για την Ελλάδα. Εξαιρετικά επικίνδυνο. Επικίνδυνο όσο το Indymedia και περισσότερο. Λέει φυλάδα την Καθημερινή. Λέει παπαγαλάκι το Sky. Αυτό το κανάλι που είναι προϊόν πονηράς αγροπολισίας, το πρώην 7, λέει φυλάδα την Καθημερινή. Λέει παπαγαλάκι το Sky. Κύριε Αλαφούζο, όχι. Και ο πόλεμος δεν θα είναι μόνο από εδώ. Ο πόλεμος θα είναι και μέσα στο κοινοβούλιο. Και να ξέρουν οι προστάτες σας ότι να μας βρουν απέναντι. Επειδή βγήκε μια δημοσκόπηση η οποία εν πάση περιπτώσει δεν ήταν τόσο δημοφιλή σε εσάς, φτάσατε σε αυτό το ακραίο σημείο να βρίζετε φυλάδα μια ιστορική εφημερίδα. Και ποιος είναι η Καθημερινή, η άλλοτε σοβαρά εφημερίδα της οικογένειας Βλάχου, η οποία έπεσε στα τάνκερ. Στα τάνκερ που έχουν τη δική τους θλιβερή ιστορία. Και αν θυμίσω καράβια από τη Ρουμανία και πως ήρθαν εδώ και γίνανε ελληνικά. Ο πόλεμος ξεκίνησε.